Πάμε στην πραγματική εκτόξευση, όχι του bitcoin, και επιστροφή, όχι μόνο εκτόξευση, του Super Heavy, του μεγαλύτερου πύραυλου που χτίστηκε ποτέ. Ο μηχανισμός εκτόξευσης διαστημικού σκάφους της SpaceX μπαίνει στην ατμόσφαιρα της Γης και πλησιάζει στον πύργο από τον οποίο είχε φύγει μερικά λεπτά πριν. Δύο μηχανικοί βραχίονες ανοίγουν και με απόλυτη ακρίβεια αγκαλιάζουν τη ρουκέτα. Το κέντρο ελέγχου που παρακολουθεί με κομμένη την ανάσα ξεσπά κραυγές ενθουσιασμού. Kidding me? This is a day for the engineering history books. I am like shaking right now. That was... Αυτή η αποστολή αποτελεί τομή, καθώς φέρνει την εταιρεία του Elon Musk ένα βήμα πιο κοντά προς τον στόχο της, που είναι η δυνατότητα επαναχρησιμοποίησης του μηχανισμού εκτόξευσης, μειώνοντας το κόστος μελλοντικών αποστολών. Getting to orbit is going to be so much cheaper, a lot more efficient, and the whole stack will eventually be reusable. Αυτή είναι η πέμπτη αποστολή της SpaceX, ενώ τον περασμένο Ιούνιο ήταν το πρώτο επιτυχημένο ταξίδι του Starship. Ο Musk παρουσίασε το Starship το 2017 με την προοπτική ταξιδιών αλλά και τον επικισμό στο φεγγάρι και τον Άρη. Ανέφερα και στην αρχή για την ιστορική σημασία αυτού του πλάνου που βλέπετε πίσω μου, αλλά θα ήθελα να μας το εξηγήσει καλύτερα ο Μανώλης Μιλονάκης, επιστημονικός συνεργάτης του Ελληνικού Κέντρου Διαστήματος. Καλησπέρα σας, κύριε Μιλονάκη. Νομίζω ότι μας συγκίνησε όλους αυτό που είδαμε χτες. Ήθελα να ζητήσω τη γνώμη σας αν πραγματικά στέκεται στην ίδια κατηγορία με την συγκίνηση που ένιωθαν οι γονείς μας στα τέλη της δεκαετίας του 60 με την αποστολή του Απόλλω 11. Καλησπέρα, κύριε Σεκαντάρη. Νομίζω θα στέκεται στο ίδιο σημείο στο βάθρο όταν ξαναεπιστρέψουμε στη Σελήνη και αυτός ο πύραυλος που είδατε να πιάνεται από αυτές τις δαγκάνες θα χρησιμοποιηθεί στην αποστολή Artemis 3 σε 2 χρόνια, όταν υπό την αιγίδα της NASA και προφανώς και του Ευρωπαϊκού Διαστημικού Οργανισμού θα γίνει αυτό με την αποστολή Artemis. Θυμάμαι, πριν από 20 έλεγα νωρίτερα, αλλά ήταν 19 χρόνια γιατί το τσέκαρα, ρωτούσαν τον Μάσκ σε μια πολύ εκτενή συνέντευξη τι τον απασχολεί. Μόλις είχε ξεκινήσει να ασχολείται με τη SpaceX. Και είπε ακριβώς αυτό, το να δημιουργηθεί ένας μεγάλος πύραυλος και έτσι όπως εξηγούσε τότε τα πράγματα, φαινόταν ότι αυτό απήχε πολύ μακριά. Εσείς, σαν επιστήμονας, σαν άνθρωπος του χώρου, έχετε αποκρυπτογραφήσει το πώς τα καταφέρνει? Κοιτάξτε, προφανώς τα σχέδια της SpaceX εκτείνονται πολύ παραπάνω από την εκτόξευση ενός απλού πυράβλου. Έχουμε ακούσει προφανώς σε 2 χρόνια, όπως είπα, η επιστροφή στη Σελήνη, αλλά ακόμα και παραπέρα, στον Άρη. Αλλά πίσω από όλη αυτή την επιτυχία κρύβεται και μια μεγάλη εμπορική αγορά. Αυτή τη στιγμή η SpaceX έχει περίπου τους μισούς δορυφόρους που βρίσκονται σε τροχιά γύρω από τη Γη, ανήκουν στην εταιρεία τη συγκεκριμένη. Οπότε καταλαβαίνετε ότι... Ένα διαστημικό λιγοπόλιο, να μην πω μονοπόλιο. Μονοπόλιο πρακτικά, ναι, αυτή τη στιγμή. Επομένως, λέτε ότι υπήρχε πολύ μεγάλη οικονομική ενίσχυση. Παρ' όλα αυτά υπήρξαν κάποιοι τεχνικοί περιορισμοί που ξεπεράστηκαν με εντυπωσιακό τρόπο. Δηλαδή αυτό με τις δαγκάνες, τσιμπίδες ή όπως αλλιώς, θυμίζει καρτούν, θυμίζει Mickey Mouse της κάποιας άλλης εποχής και θα το προσήγγιζες πάλι με επιφυλακτικότητα. Πώς σας είχε φανεί στην αρχή στον επιστημονικό κόσμο και αν σας έκανε εντύπωση που τελικά αυτό το πράγμα δούλεψε? Τα τεχνολογικά άλματα που έχουν γίνει πραγματικά είναι συναρπαστικά και πριν 10 χρόνια και στην πορεία, όταν ο πρώτος πύραυλος της SpaceX κατάφερε να προσεδαφιστεί επιτυχώς, ήταν και τότε μια πολύ, όπως είπατε πριν, συγκινητική στιγμή, αλλά και τώρα είναι το καινούριο άλμα, καθώς όλη η τεχνολογία της προσεδάφισης πρακτικά φεύγει από το σώμα του πυράβλου και μπαίνει σε ένα μηχανισμό στη Γη, που αυτό θα επιτρέψει να γίνονται και πιο φτηνές οι προσεδαφίσεις, πιο αποδοτικές και πιο γρήγορες. Μια και όλα είναι... Ναι, συγγνώμη, ολοκληρώστε. Ναι, η προηγούμενη καινοτομία έχει φέρει για μας στο διαστημικό χώρο πραγματικά μια επανάσταση, γιατί δίνει τη δυνατότητα σε πολλές μικρές αποστολές, όπως και τις ελληνικές, που θα γίνουν το επόμενο διάστημα, να μπουν σε τροχιά με σχετικά χαμηλό κόστος. Υπάρχει η ελπίδα ότι αυτή η νέα καινοτομία θα χαμηλώσει ακόμα περισσότερο
το κόστος, αλλά και θα αυξήσει την ευκολία με το πέρα από ότι περιορίζει πολύ τη λίστα αναμονής, να το πω έτσι. Γιατί αν η ελληνική ήθελε να νοικιάσει λίγο χώρο για να στείλει κάτι, τώρα με τον πολύ περισσότερο χώρο αυτό το πράγμα διευκολύνεται. Μήπως τελικά είναι ένα κόψιμο δρόμου για να δούμε περισσότερους ανθρώπους, τουρίστες και όχι μόνο κρίσους στα όρια της ατμόσφαιρας? Όταν αυτός ο πύραυλος κουβαλάει 100 ανθρώπους, θα μπορούσαμε να το δούμε και για άλλες εφαρμογές. Κοιτάξτε, σίγουρα οι επόμενες αποστολές στη Σελήνη θα περιέχουν και το στοιχείο της παραμονής. Δηλαδή σχεδιάζεται ήδη και θα εκτοξευθεί ένας σταθμός, ο οποίος θα είναι σε τροχιά γύρω από τη Σελήνη, καθώς και σχεδιάζονται ήδη βάσεις πάνω στην επιφάνεια της Σελήνης, στο νότιο πόλο συγκεκριμένα. Οπότε, ναι, η στοχοθεσία είναι αυτή που λέτε, η αυξημένη χωρητικότητα όγκου που έχουν αυτοί οι πύραυλοι να χρησιμοποιείται όχι μόνο για κάργο, για εμπορεύματα και για εφοδιασμό. Μάλιστα. Να σας ευχαριστήσω πολύ. Από ό,τι φαίνεται έχουμε μπει ήδη για τα καλά στην επιστημονική φαντασία των παιδικών μας χρόνων. Εμείς οι μεγαλύτεροι. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ. Πάμε στις ΗΠΑ.